για να μην καθυστερούμε. Και όπως είπαμε, κάθε Σάββατο θα λέμε για λίγα πραγματάκια. Σήμερα γιορτάζουμε το θαύμα του Αγίου Θεοδόρου, του Τύρονους, το διακολύμο θαύμα. Είναι γνωστό, δεν θα μείνω σε αυτό σήμερα στη γιορτή αυτή. Χρόνια πολλά στους Θεοδόρους και στις Θεοδόρες. Ευχαριστούμε την κυρία Θεοδόρα για τα αρχικά που κέρασε. Έτσι, εγώ θα ήθελα σήμερα, επειδή είναι ταυτόχρονα και Σάββατο, το οποίο είναι Σάββατο των Ψυχών, Σάββατο των Κειμένων, όπως είδατε και κόλληβα πολλά, είχαμε και μνημονεύσαμε ονόματα πολλά και μνημονεύσαμε περισσότερα μέσα στην προσκομιδή. Όλα τα ονόματα μνημονεύουμε στην προσκομιδή. Θα ήθελα να δείτε πως ο μακαριστός γέροντας Ιερώνυμος αντιμετώπισε το θάνατο του δευτέρου ηγουμένου γέροντά του, τον Ιωαννικίου, που είναι και εκείνος το οποίος κατά την εποχή του αγοράστηκε το μετόχι μας το 1908, εκοιμήθη τον 1919 και μετά διάδοχος αυτού ήταν ο μακαριστός πατήρ Ιερώνυμος. Και στις 7 Δεκεμβρίου εκοιμήθη το 1919 ο πατήρ κλείνει τα μάτια και το δευτέρο γέροντός του Ιωαννικίου. Έτσι μένει ορφανός πάλι από πνευματικό πατέρα. Θα γράψει γι' αυτόν. Όταν πήγε στο μοναστήριο μακαριστός γέροντας Ιερώνυμος, ηγούμενος ήταν ο μεγάλος ηγούμενος του μοναστηριού μας, τρίτος κτήτορας του μοναστηριού, ο Αρχιμανδρίτης Νεόφυτος Εξαλατσάτων, τον οποίο διαδέχτηκε ο Ιωαννίκιος και εν συνεχεία ο γέροντας Ιερώνυμος. Και έγραψε για αυτόν. Μας άφησε ο γέροντας και έφυγε. Γιατί μέσα στη ζωή μας όλοι μας έχουμε σχέση με τον θάνατο. Όλοι μας έχουμε αντιμετωπίσει τον θάνατο μέσα στις οικογένειες. Είτε οι μικρότεροι με τους παππούδες, είτε οι μεγαλύτεροι με τους συγγενείς, γονείς, αδέλφια, έστω και ίσως και καμιά φορά οι γονείς που θάβουν τα παιδιά τους, και πάντοτε οι άνθρωποι έχουν ένα ιδιαίτερο πόνο μέσα στην έννοια του θανάτου, και ο οποίος πόνος πολλές φορές φτάνει και στα όρια της απελπισίας και της απογνώσεως, γιατί ξεχνάμε εκείνη την ώρα, κατοικόμενοι από το μεγάλο πόνο, ότι η ζωή δεν σταματάει στη γη, αλλά συνεχίζεται στον ουρανό. Και έτσι αφήνουμε και παραδείγματα στην λύπη, η οποία πραγματικά δεν είναι ευλογία του Θεού, αλλά είναι αδυναμία των ανθρώπων. Ο Θεός μας θέλει πάντοτε χαρούμενος, γιατί μόνο ο χαρούμενος άνθρωπος μπορεί πραγματικά να νιώθει την παρουσία του Θεού. Ο λυπημένος, κατά εξοχήν, συναντάει τον εαυτό του. Γιατί ένας εγωισμός είναι η έννοια της λύπης, και ανθρώπινη φυσικά η λύπη όταν χάνουμε κάποιον άνθρωπο, αλλά όμως χριστιανική η αισιοδοξία της Ιωνίου Αναστάσεως, η οποία μας δίδει την ελπίδα και τη χαρά. Λοιπόν, βλέπετε πώς αντιμετωπίζει ο μακαριστός γέροντας Ιερώνυμος. Μας άφησε ο γέροντας και έφυγε. Όχι, δεν τον ελυπήθηκα διότι ήταν νέος, αλλά τη φυσική μου λύπη ελυπήθηκα επειδή του πατήρ. Πέθανε πράγματι πολύ νέος, πέθανε μόλις 52 χρονών ο μακαριστός γέροντας Ιωαννίκιος. Αλλά βλέπετε τι λέει, δεν ελυπήθηκα διότι ήταν νέος, διότι ο θάνατος δεν έχει σειρά. Έχει, ας πούμε, ο μακαριστός πατήρης της Παπασίμων έλεγε, είδα γέρο παπά να θάβει μωρά παιδιά. Και έτσι δείχνοντας με αυτόν τον τρόπο ότι δεν έχει σειρά ο θάνατος. Δεν τον ελυπήθηκε γιατί ήταν νέος, αλλά την φυσική μου λύπη ελυπήθη επειδή ήταν πατήρ. Είναι φυσική λύπη μέσα, λοιπόν, μέσα στη ζωή των ανθρώπων όταν κάνουμε έναν οικείο πρόσωπο. Αλλά και άλλο τόσο έχειρη η ψυχή μου και η καρδία μου, ώστε όταν έκλειον τους οφθαλμούς του και τον εσαβάνωσα, είχον μια χαρά, ως αν να έβλεπον τον κορασμένο μου πατέρα, ότι ξεκουράζεται από τους κόπους του, οι οποίοι όσον περισσότερον θα έζει, τόσον θα τον εκούραζαν. Ήταν ασθενής και ήταν η αρρώστια κουραστική. Για όλους μας είναι κουραστική η αρρώστια. Αλλά βλέπετε, εμείς καμιά φορά μέσα στην έννοια του εγωισμού μας,
δεν σκεπτόμαστε ότι ο ασθενής κουράζεται, αλλά έχουμε την απέτηση από τον Θεό να παραμείνει στη ζωή για να τον έχουμε εμείς. Βλέπετε αυτός πόσο φυσικά αντιμετώπισε, ότι τον είδε όταν τον σαβάνωσε, ότι πήγε, εξεκουράζεται από τους κόπους του, οι οποίοι όσο περισσότερο θα έζησε, τόσο θα τον εκούραζαν. Όσο περισσότερο θα ζούσε στο κρεβάτι του πόνου, τόσο περισσότερο θα κουράζεται. Ο γέροντας κοιμάται έως να το ξυπνήσει ο Χριστός. Γι' αυτό και για τους χριστιανούς δεν είναι θάνατος, είναι κοίμησης. Και όπως ξέρετε, κάποιος που κοιμάται ξυπνάει. Άρα λοιπόν η κοίμηση του χριστιανού είναι και θα τον ξυπνήσει, λέει, ο Χριστός. Άρα λοιπόν και όταν κοιμηθούμε θα μας ξυπνήσει ο Χριστός στη Δευτέρα Παρουσία. Εννοείς θα κοιμηθούμε και εμείς όλοι αυτών των ύπνων, ήσυχα, αναπαυτικά, ισόμοιον κρεβάτι, χωρίς να ενοχλήσει τίποτα τον ύπνο μας αυτόν, έως όπου η σάλπιξ του αγγέλου του Κυρίου θα φωνάξει. Ξυπνάτε, ξυπνάτε, η ώρα έφτασε. Ο βασιλιάς μας προσκαλεί. Όποια ώρα δε με θα είναι τότε, δεν γνωρίζω. Θα τρέχουν του Κυρίου οι αξιωματικοί και οι στρατηγοί, οι άγγελοι και οι αρχάγγελοι, να βάλουν εις όλους στην τάξη των. Οι άγγελοι θα λάμπουν όπως λάμπει ο ήλιος, όλη χαρά και ωραιότης, όλη γλυκασμός, όλη τρυπνότης. Κατεβοδώσαμε το γέροντα να κοιμηθεί αναπαυόμενος ήσυχα εις το κρεβάτι του θανάτου. Αυτός δε, καθώς και όλοι οι νεκροί, φωνάζει εκ του μνήματός του. Αυτόν τον ύπνον όλοι θα τον κοιμηθείτε, ετοιμαστείτε να αναπαυθείτε ήσυχα. Το μήνυμα που στέλνει κάθε κοιμημένος χριστιανός εις όλους τους υπολείπους μας είναι ότι δεν είμαστε αθάνατοι, ότι όλοι θα κοιμηθούμε. Γι' αυτό εκείνος εκοιμήθη, αλλά εσείς που ζείτε ετοιμαστείτε για να κοιμηθείτε. Δηλαδή βλέπετε τον φυσικό ύπνο, κάνουμε μια ετοιμασία. Στρώνουμε το κρεβάτι μας, λαμβάνουμε τα μέτρα μας να είναι ήσυχος και αναπαυτικός ο ύπνος. Κατά τον ίδιο τρόπο και για τον αιώνιο ύπνο πρέπει να έχουμε μια ανάλογη ετοιμασία όσο θα ζούμε στην γη. Σας φαίνεται νέος ο γέροντας και λυπήθητε. Όχι, δεν είναι το νέος, διότι πολλιά εστί φρόνησης ανθρώπου και ηλικία γύρως βίος ακελίδωτος. Είναι αυτό το οποίο διαβάζουμε στην Παλιά Διαθήκη. Διότι ο Θεός δεν παίρνει άνθρωπο πριν φτάσει ο καιρός του. Άρα λοιπόν ο θάνατος το κάθινός μας είναι στην κατάλληλη στιγμή. Ούτε ο γεωργός τρεγά, ούτε ο θερίζει πριν να φτάσουν οι καρποί του. Αν οι άνθρωποι δεν τριγούν τα αμπέλια τους πριν οριμάσουν τα σταφύλια και δεν θερίζουν τα σιτάρια τους πριν οριμάσει ο καρπός, καταλαβαίνετε και ο Θεός δεν παίρνει κανέναν άνθρωπο κοντά του πριν έρθει η ώρα, και όπως είπαμε είναι η καλύτερη ώρα την οποία μας παίρνει πάντοτε ο Θεός. Και επειδή πάντοτε είπαμε πει το Σάββατο θα διαβάζουμε κάτι από τον Πατέρα Μακαριστό Γέροντα Άγιο πλέον Πατέρα Παΐσιο, αυτή σήμερα είχα δύο κεφάλια. Το ένα είναι για την προσευχή, αλλά ίσως πέρασε η ώρα και να μην σας κουράσω. Θέλετε? Τώρα που ήρθα εγώ θα σου τώρα μιλήσεις εσύ. Παΐσιο Πάτερ, τον κάνανε γεωγραφία στην Αγία Τριάδα. Ναι, κάποια κύρια εκεί της ενορίας που θέλησε και έχουν κάνει αγιογραφία στον τοίχο. Όχι στον τοίχο. Η εικόνα, τέχνοπροσκήνητα, δεν την έχω βάλει. Λοιπόν, αυτό ήταν περί θανάτου, κάτι το οποίο είναι στην καθημερινή μας ζωή και κάτι το οποίο η Εκκλησία μας το θυμίζει κάθε Σάββατο. Σάββατο είναι αφιερωμένος και συγκεκριμένος για να θυμούμεθα και να προσευχόμεθα για αυτούς. Η Κυριακή είναι στην Ανάσταση, γιατί είπαμε τον θάνατο τον διαδέχεται η Ανάσταση.
τον ύπνο τον διαδέχεται η έγερσης. Και τώρα λέμε για τον πατέρα Παΐσιο, γιατί ένα καθημερινό θέμα το οποίο μας απασχολεί, αν πιάνει η βασκανία, το μάτι γέροντα. Όλοι, λίγο πολύ, στην εξομολόγηση λέμε ξεματιάζω. Με ξεματιάζει η μάνα μου, με ξεματιάζει η θεία μου, με ξεματιάζει το ένα, με ξεματιάζει το άλλο. Υπάρχει βασκανία. Υπάρχει το μάτι. Πράγματι η Εκκλησία το δέχεται το μάτι. Δέχεται τη βασκανία. Και έχει ευχή για τη βασκανία. Δεν δέχεται όμως η Εκκλησία αυτά τα εξόρκια, τα οποία είναι των ευλαβών ανθρώπων, αλλά μειγμένα παγανιστικά και χριστιανικά. Και λέει, ναι, πως αν έχει κανείς ζήλια πολύ και κακία, τότε μπορεί να κάνει κακό. Μια αιτία λοιπόν, το μάτι είναι η ζήλια. Όταν κανείς ζηλεύει, όταν κανείς φθονεί, τότε μπορεί να κάνει κακό. Να, είχε φτιάξει ο πατέρας μου ένα χειρόμυλο τότε που ήμασταν στην Ηγομενίτσα. Νομίζαμε ότι θα κάτσουμε εκεί. Ο χειρόμυλος για τους παλιωτέρους είναι αυτό που αναφέρει το Ευαγγέλιο, που αλέθανε το σιτάρι. Δύο αίθουσες είναι το αμελόνι που αλέθουν το σιτάρι. Ήταν χειρόμυλος. Το σιτάρι δεν το πήγαινα πάντα στο μήλο γιατί δεν ήταν τόσο εύκολο, αλλά το αλέθανε με το χέρι. Ένας δεξιά και άλλος αριστερά, καθόταν απέναντι δύο γυναίκες και όλη μέρα αλέθανε το σιτάρι. Ήρθε κάποιος, βρε το λέει, σαν χιτό τον έχεις. Ήταν τόσο ωραίος, δηλαδή φτιαγμένος, που γινόταν σαν χιτός. Δεν πρόλαβε να πει, κρακ, κρακ, αρχίζει και ραΐζει πέτρα. Τράπηκε μετά ο ικαμένος. Μετά το έδεσε ο πατέρας με δύο στεφάνια. Δηλαδή, την ίδια στιγμή διαλύθηκε δηλαδή, ο φθόνος και η ζήλια. Δεν τον θαύμασε, το ζήλιψε. Άλλο το θαυμασμός και άλλο η ζήλια. Και οι κατάρρεις πιάνουν, ιδιαίτερα αν αυτός έχει αδικηθεί και υπάρχει πόνος. Λέμε στις εξομολογήσεις, μήπως δίδεται κατάρρηση μητέρες στα παιδιά. Είναι συνδεσμένο πράγμα. Οι παλιοί δίναν πολλές κατάρρες. Έχω ακούσει, ειδικά από ποτίους, πολύ δυνατές κατάρρες. Και λέω, παιδί μου, είναι δυνατόν να τα λέει η μάνα στα παιδιά αυτά? Παραγματά τα λένε. Και λένε και έχουμε, λέει άλλος είναι κατάρρες, δεν πιάνουνε. Και παρά τα αυτά πιάνουνε. Πήγε κάποιος έμπορος, μου το έλεγε και δεν τρεπόταν, εκεί προς τις Πρέσπεις, ένα χωριό να αγοράσει φασόλια. Ήταν δύο αδελφές ορφανές και μία ήταν αφιλής πολύ και την ξεγέλασε και της πήρε τα φασόλια στη μισή τιμή. Έμπορος. Πάντοτε έμπορος θέλει να κερδίσει. Έρχεται η άλλη, αυτός τα είχε ήδη φορτωμένα και φεύγει. Καλά το λέει, ο Θεός, το Θεό δεν το φοβάσαι. Είμαστε δύο ορφανές. Πώς θα τα βγάλουμε πέρα? Να τσακιστείς από εδώ. Τον πόνο της εξέφρασε. Την κορόιδεψε. Πήγε λίγο και λίγο μετά στο δρόμο, έπεσε με το αμάξι. 200.000 ζημιά και είχε αξία τότε το χρήμα. Κόντεψε και αυτός να πάθει ζημιά. Είδατε η αδικία και ο πόνος του αδικημένου ανθρώπου έφτασε γρήγορα στον Θεό και το έδειξε έμπρακτα. Πολλές καμιά φορά αδικούμε, πιστεύουμε χωρίς να έχουμε την αίσθηση της παρουσίας και του φόβου του Θεού. Στη γειτονιά μου ήταν 3 γυναίκες. Η μία ορφανή, η άλλη φτωχή, τη βοηθούσαν οι συγγενείς από τον Καναδά, η τρίτη πλούσια. Όπως είναι όλες οι γειτονιές. Έχουν όλες τις ποικιλίες των ανθρώπων. Είχε ένα μολάρι, πολύ ζώρικο. Και μετά αυτό γινόταν χειρότερο, προσπαθούσε η καημένη να τα κάνει κομμάτο, έκοβε και τα σκοινιά. Παιδεύτηκε πολύ και βρήκε ένα γερό καινούργιο σκοινί. Πού να βρει σκοινί στην κατοχή? Και τα σκοινιά ήταν δεσέβρετα. Μην βλέπετε σήμερα που έχουμε από όλα τα καλά. Τότε ήταν δεσέβρετα. Δεν πετούσαν τίποτα οι άνθρωποι. Το χρησιμοποιούσαν και το χρησιμοποιούσαν. Πάνε αυτές, κόβουν το σκοινί και έφυγε το ζώο.
Πήγαιναν στις γυναίκες, ήθελαν το σκηνή, κόκοψαν το σκηνή, έφυγε το ζώο. Έψαχνε να το βρει από εδώ, από εκεί. Παιδεύτηκε πολύ, αλλά το βρήκε. Αυτή που το πήρε, πάνω σε αυτόν να την πάνει, είπε. Και πάει αυτή η πλούσια στο σπίτι του αδελφού της. Είχε αυτός μια καραμπίνα από αυτές που άφησαν οι Ιταλοί όταν πήγανε. Νόμιζε πως ήταν άδεια και την παίρνει στο λαιμό. Στο λαιμό, δηλαδή, τη χτύπησε. Την ξάπλωσε κάτω. Με τι να τη μεταφέρουν τώρα? Με τη σκάλα. Δεν υπήρχαν φορεία. Σκάλες. Σκοινιά τώρα να τη δέσουνε. Σκοινιά. Έφερε μία το άλλο κομμάτι. Η άλλη το άλλο τη δέσανε με τα 3 κομμάτια. Το σκηνή που το πήραν αυτές οι 3, το μοιράσαν κιόλας. Οπότε όταν αρρώστηκε, όταν αυτή έπαθε το πράγμα, της πήγαν τα 3 σκοινιά. Μετά μάθαμε για την κατάρα που είχε κάνει η άλλη και έπιασε σε αυτήν, γιατί οι άλλες 2 είχαν δικαιολογημένο, ενώ αυτή δεν είχε. Η πλουσία δηλαδή. Ζητούσε μετά καθρέφτη να δει, αλλά δεν της δίνανε. Δηλαδή τον εαυτό της τον καθρέφτη πώς έγινε με την καραμπίνα. Τι να δει, της είχε φάει όλο το λαιμό. Πέθανε τελικά, όμως με την ταλαιπωρία που τράβηξε ξεχρέωσε πολλά. Και αυτό από αγάπη το επέτρεψε ο Θεός. Δεν γνωρίζουμε πώς θα την κρίνει. Άμα είναι τσεγέροντα θα πιάσουν και οι ευχές. Οι κατάρες πιάνουνε. Οι ευχές πιάνουνε. Βέβαια, όταν βγαίνουν από την καρδιά, κανείς ένα καλό κάνει και λέει ο Θεός, και λέει ο άλλος, Θεός χωρέστη. Βοηθάει αυτό. Γι' αυτό μπορεί κανείς να κάνει κάτι στο όνομα του τάδι και αυτό τον βοηθάει. Όμως, όπως με τον Ιακώβ που τον είχε ευλογήσει ο Σάκ από την καρδιά του, γιατί είχε ευχαριστηθεί με το κατσικάκι. Ο Ισάκ ήθελε να τον ευλογήσει τον Εσάφ, γιατί του πήγαινε κυνήγι που ήταν γέρος. Έκρινε δηλαδή ανθρώπινα. Όμως ο Εσάφ ήταν θερμόιμος, πυρωνόταν και πολύ που λέει και στο μεγάλο κανόνα, ο Ιακώβ ήταν ποιος και επειδή βοηθούσε τη μητέρα του, αυτή τον αγαπούσε περισσότερο και τη φώτισε ο Θεός να κάνει αυτό που έκανε, γιατί ο Θεός δεν μπορούσε να ευλογήσει κάτι που δεν ήταν καθαρό, γιατί θα αυξανόταν μετά μια στραβή ρίζα, επειδή ήταν θερμόιμος και απότομος, γι' αυτό και λέει ευλόγησε τον Ισαάκ. Και τα οικονόμησε έτσι τα πράγματα, ώστε να ευχαριστεί ο Ισαάκ και να ευλογήσει από την καρδιά του. Τον ευλόγησε και αυξήθηκε. Από ό,τι έχω παρατηρήσει, το κακό κρατάει μέχρι 3 γενιές, όχι παραπάνω, για να μείνει λίγο προσήμην να ζημιωθεί η κοινωνία. Μέχρι 3 γενιές. Να, όπως στη Ρωσία σήμερα. Δεν έχουν περάσει ακόμη 3 γενιές και άρχισε ήδη η επιστροφή στην παράδοση. Ακόμη ζουν οι παππούδες και τα εγγόνια μαθαίνουν την παράδοση από τους παππούδες. Υπάρχει δηλαδή ζήμη. Και οι Εβραίοι στη Βαβυλώνα, στην Αιχμαλωσία, 3 γενιές και εκεί και σε πολλές άλλες περιπτώσεις. Σε κάθε κατάσταση δεν παρασύρονται όλοι. Ο Θεός διατηρεί μια ζήμη. Στη Ρωσία βλέπεις άρχισαν τώρα να τους επιτρέπουν πολλά πράγματα σε σχέση με τη θρησκεία. Σάπησαν τα δίκτυα, δεν μπορούν πια να κομμαντάρουν το λαό. Η έννοια της πρόνοιας και της αγάπης του Θεού. Μέσα στη ζωή, δηλαδή πιστεύουμε ή δεν πιστεύουμε, ο Θεός είναι αυτός ο οποίος προνοεί και οικονομεί τα των ανθρώπων. Λοιπόν, να μην απελπιζόμεθα στο θάνατο, να μην καταρώμεθα, να ευλογούμε, γιατί και τα 2 πιάνουνε και να μην καταφεύγουμε στα γιατροσόφια. Όταν πονάει το κεφάλι μας, αντί να μας πούμε να μας χαματιάζουν, ας πάτε μια σπιρίνη και να κοιμηθείτε καλύτερα.